με πάρει και εμένα να ρίχνω. Έλα ρίχτη να ρε. Έλα ρίχνω. Όπα. Έλα σε πάρω. Μαλάκα τι έκανε αυτό. Εντάξει. Έλα πάμε. Άκου τι γίνεται. Έλα το Γιώργο. Πάρε φορά. Έχουμε από εκεί τίποτα καλό. Επί σαρτινιέρα. Μαλάκα. Να το πιθάρι. Πιθάρι. Να κι άλλο. Ολόκληρη βεράντα πετάξουμε. Κάτσε να δούμε τώρα που θα πάει η Νικόλα. Γιατί μαζεύουν τα κομμάτια ρε. Α, έσκασε μία τεράστια. Μπράβο, ποιος την πλήρωσε, μπράβο. Μαλάκα τι γίνεται. Άκου πως κάνουν όλοι. Τώρα θα πει και ο Νικόλας να δεις αυτό. Ο Νικόλας τι είναι, θηρίο. Έπρεπε να πετάξουμε τον εκτυπωτή να το φαίναμε, μα λέγανε. Τον εκτυπωτή. Έλα τον φέρνω την Αθήνα να το πετάξουμε. Όχι, το θέλω. Παναγιά μου, τι έσκασε. Θηρίο. Μιλάμε ρίχνουμε κάτι θηρία. Έλα, φοράς. Τι μαζεύουνε. Τι λέει, έχουμε ένα να μαζεύουνε. Έχουμε κι άλλο. Έχουμε ένα να μαζεύουνε. Δεν είδα ρε. Κάνουν όλοι. Ωραία φάση. Ναι, εκεί απέναντι ας πούμε, στην Συνδυσία. Οχ. Μαλάκα ένα θηρίο. Το έβαλες. Πρέπει να το πήρα, δεν ξέρω. Μαζεύουμε,